υπήρχε προβληματισμός για το ποιο θα είναι το παιδαγωγικό όφελος για το μικρό άνοιγμα σε χρονική διάρκεια εννοώ. Πόσο δεκάει από την 1η Ιουνίου μέχρι τις 26 Ιουνίου θα γίνονται μαθήματα. Μέχρι και τις 30 υπάρχει παράταση του σχολικού έτους, διότι υπάρχει μετά κάποιες ημέρες για το διοικητικό κομμάτι. Συμφωνείτε με το γεγονός να ανοίξουν 26 μέρες, γιατί υπήρχαν κάποιες συμφωνίες που έλεγαν: μα καλά, γιατί τα φέρνεις τα παιδιά μέσα στο καλοκαίρι 26 μέρες να κάνουν μαθήματα από τη στιγμή που θα μπορούσαν να είναι στο σπίτι και ασφαλείς. Αν θέλετε, υπήρχαν διάφορες αντιλήψεις πάνω στο συγκεκριμένο θέμα και από τη μεριά των επιστημόνων στο επιστημονικό κομμάτι. Από τη μεριά των εκπαιδευτικών, εμείς, να σας πω την αλήθεια, αυτό που υπήρχε και έφτανε σε εμάς ήταν οι εκπαιδευτικοί θέλουμε να επιστρέψουμε στο ζωτικό μας χώρο, που είναι το σχολείο. Διότι, αν μου επιτρέψετε τον όρο, αυτή η άχαρη διαδικασία της ασύγχρονης ή της ασύγχρονης τηλεκπαίδευσης δεν μπορεί να αντικαταστήσει το ζωτικό χώρο των σχολείων, το ζωντανό κύτταρο που μιλάμε για ένα σχολικό οργανισμό, να είμαστε κοντά με τους μαθητές μας. Το παιδαγωγικό όφελος θα είναι μικρό. Προφανώς μιλάμε για λίγες ημέρες μαθήματα. Είναι ένα crash test για το Σεπτέμβριο, όπως πολλοί το έχουν μεταφράσει ούτως ή άλλως, με τις νέες συνθήκες που θα διαμορφωθούν υγιεινής τουλάχιστον. Ακριβώς. Και πρέπει να δούμε ορισμένα ζητήματα πάνω σε αυτό. Δηλαδή, εμείς είμαστε θετικοί. Προκύπτουν ζητήματα πάρα πολλά και είναι και ακαθόδη ορισμένα. Παραδείγματος χάρη, όπως είπα, καταρχάς είμαστε θετικοί, αλλά με τις απαραίτητες ενέργειες εκείνες που θα διασφαλίσουν τους όρους υγιεινής και ασφάλειας μαθητών, εκπαιδευτικών και κατά προέκταση και των γονέων. Να δούμε λίγο αυτούς τους όρους, γιατί έχουμε ετοιμάσει και μια σχετική κάρτα για να ενημερωθεί ο κόσμος. Καταρχάς, γνωρίζουμε ότι είναι προαιρετική η χρήση μάσκας τόσο στους εκπαιδευτικούς όσο και για τους ίδιους τους μαθητές. Λειτουργία λοιπόν δημοτικών και νηπιαγωγείων από 1 έκτου έως 26 έκτου. Λειτουργία δημοτικών παιδικών σταθμών από 1 έκτου έως 31 εβδόμου εδώ. 15 μαθητές βεβαίως ανά τμήμα. Εκπεριτροπής μαθήματα για τμήματα άνω των 15 μαθητών. Και 1,5 μέτρο απόσταση μεταξύ μαθητών λήξη έτους για εκπαιδευτικούς 36. 36, 26 μέχρι τα μαθήματα και 36 λήξη σχολικού έτους. Όπως αποτυπώθηκε και στην καρτέλα που δείξατε, έχουμε ζητήματα καταρχάς με την υλικοτεχνική υποδομή ορισμένων αιθουσών. Λέει δηλαδή το Υπουργείο Παιδείας ότι πρέπει να υπάρχουν, να σπάσουν τα τμήματα πάνω από 15 μαθητές, να τοποθετηθούν 15 θρανία στις αίθουσες με απόσταση 1,5 μέτρο. Είναι εφικτό? Αυτό διερωτούμαστε και εμείς, διότι και δεν είναι εφικτό σε πάρα πολλά. Σε πάρα πολλές σχολικές μονάδες και δημοτικά και νηπιαγωγεία και ειδικότερα στο νομό μας που έχουμε μια εικόνα υπό την έννοια ότι έχουμε πρόβλημα σχολικής στέγης γενικότερα. Συνεπώς είναι πολύ δύσκολο στην πράξη να εφαρμοστεί ότι θα τοποθετηθούν σε κάποιες αίθουσες 15 θρανία με απόσταση 1,5 μέτρου. Και διαρωτάτε τώρα, γονιός, πώς θα επιτευχθεί αυτός ο στόχος? Τίθεται ακόμα και λόγος για ανασφάλεια όσον αφορά τα μέτρα υγιεινής για τα παιδιά? Θα κάνουμε τα στραβά μάτια, δηλαδή μπορεί να θέλει 15 ας πούμε θρανία, θα βάλουμε εμείς ένα 16 και έλα, εντάξει, δεν πειράζει, αρκεί να συμπληρωθεί το τμήμα? Όχι, εμείς θα προσπαθήσουμε να διασφαλίσουμε με βάση τις προϋποθέσεις που υπάρχουν προφανώς από την εγκύκλιο που θα αποδοθεί τις επόμενες μέρες στα σχολεία. Και γι' αυτό, αν θέλετε, στο προηγούμενο ερώτημα και οι γονείς, η αντίληψη των γονέων, το αν πρέπει να γυρίσουν ή όχι τα παιδιά στα δημοτικά και την νηπιαγωγεία, σε μεγάλο βαθμό ήταν αρνητική η αντίληψη των να γυρίσουν. Μπράβο. Διότι καταλαβαίνουν και ήδη και διαπιστώνουν με την επαφή που έχουν τα σχολεία, καθώς παίρνουν τα παιδιά τους από το σχολείο, βλέπουν την υλικοτεχνική υποδομή που υπάρχει, ότι είναι πολύ δύσκολο να επιτευχθεί ένα σκέλος όπως θίξαμε τώρα. Ένα δεύτερο σκέλος είναι το κομμάτι της καθαριότητας. Οι καθαρίστριες της πρωτοβάθμισης. Είχαμε και τροποποίηση της σύμβασης πριν το άνοιγμα των λυκείων, της τρίτης λυκείου, πριν από 2 εβδομάδες. Τροποποίηση των συμβάσεων για τις καθαρίστριες εδώ στο Ηράκλειο, που ήθελαν εργαζόμενες από τα δημοτικά να μεταβαίνουν τελικά στο Λύκειο και στο Γυμνάσιο. Άνοιξε μετά από 1 εβδομάδα και τα γυμνάσια. Που άνοιξε ακριβώς μετά από 1 εβδομάδα και τώρα τίθεται ένα σοβαρό ερώτημα. Πώς θα καλυφθούν τώρα οι θέσεις και τα πρέπει του Εθνικού Οργανισμού Δημόσιας Υγείας? Ακριβώς, διότι μιλάμε για καθαριότητα που πρέπει να γίνεται εκείνη τη στιγμή, την ώρα δηλαδή, κατά τη διάρκεια των σχολικών μαθημάτων, τώρα που θα ανοίξουν τα σχολεία. Διότι υπό φυσιολογικές συνθήκες ο καθαρισμός γινόταν μετά το πέρας των σχολικών μαθημάτων. Τώρα που απαιτείται να υπάρχουν οι καθαρίστριες εντός των σχολικών μονάδων κατά τη διάρκεια των μαθημάτων, το προσωπικό που υπάρχει αυτή τη στιγμή στο Δήμο Ηρακλείου, τουλάχιστον δηλαδή στην αστική ζώνη, δεν επαρκεί με βάση την ενημέρωση που έχουμε από τη Δημοτική Αρχή. Υπάρχει ένα πρόγραμμα
το οποίο το ανακοίνωσε και ο Υπουργός Εσωτερικών. Θα υπάρξουν σχολεία τα οποία δεν θα έχουν στις τάξεις τους καθαρίστριες την ερχόμενη Δευτέρα. Αν δεν τρέξει άμεσα. Με βάση τα στοιχεία που έχετε, τα πραγματικά. Με βάση το δυναμικό που υπάρχει αυτή τη στιγμή, δεν πρόκειται να καλύψουν τις ανάγκες και των σχολείων της πρωτοβάθμιας και της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης. Είναι δεδομένο αυτό. Δεν ξέρω αν υπάρχει η πρόβλεψη και η υλοποίηση μέχρι και την Παρασκευή να προσληφθούν ένα πρόγραμμα που υπάρχει για τετράμινη σύμβαση, ναι, που προβλέπεται για προσλήψη προσωπικού καθαριότητας. Ωστόσο, είμαστε λίγες μέρες πριν την έναρξη των σχολείων τη Δευτέρα. Δεν έχουν ολοκληρωθεί. Καταλαβαίνετε ότι υπάρχει ένα γραφειοκρατικό κομμάτι που πρέπει να γίνει. Με τον Αντιδήμαρχο Παιδείας ήρθατε σε επαφή? Ήρθαμε την Πέμπτη σε επαφή ως Σύλλογος Εκπαιδευτικών Πρωτοβάθμιας Εκπαίδευσης. Σας υποσχέθηκε κάτι? Υπάρχουν δύο ζητήματα. Το ένα είναι, θεωρούμε εμείς ότι από τα αρμόδια Υπουργεία καθυστέρησε πολύ το κομμάτι της καθοδήγησης, το κομμάτι των προσλήψεων του προσωπικού καθαριότητας, διότι το τονίζαμε εδώ και πάρα πολύ ότι αν πάμε σε άνοιγμα θα πρέπει να υπάρξουν προσλήψεις καθαριότητα. Και από την άλλη, δεν υπάρχει εγγύηση, ναι, από τη Δημοτική Αρχή ότι τη Δευτέρα μπορεί να καλυφθεί με το υπάρχον προσωπικό που υπάρχει στο Δήμο και τα σχολεία της πρωτοβάθμιας και της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης. Και μην ξεχνάμε ότι μιλάμε και για νηπιαγωγεία που τα παιδιά είναι πολύ μικρής ηλικίας, άρα η καθαριότητα είναι επιτακτική και πιο έντονη. Και τα ειδικά σχολεία που μιλάμε για παιδιά με ιδιαίτερες ανάγκες, ευαίσθητο κομμάτι, με πιο αυστηρά μέτρα. Εκεί φανταστείτε, θα έχουμε και ξεχωριστή εγκύκλιο σε σχέση με τη γενική κατεύθυνση των μέτρων, που απαιτείται να υπάρχει προσωπικό καθαριότητας. Μάλιστα. Επομένως, κινούμαστε λίγο σε χαρτογράφητα νερά όσον αφορά το αν τελικά υπάρχει προετοιμασία ώστε να ανοίξουμε τη Δευτέρα τις σχολικές μονάδες με όρους υγείας και ασφάλειας. Άρα, στο κομμάτι της καθαριότητας δεν έχουμε νεότερα. Η εκπαιδευτική, έχετε ενημερωθεί ότι ανοίγουν τα σχολεία και ότι θα πρέπει να είστε στις θέσεις σας τη Δευτέρα? Την Πέμπτη βγήκε η οδηγία ότι την Πέμπτη θα παρουσιαστούν όλοι οι εκπαιδευτικοί της πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης στα νηπιαγωγεία, ειδικά σχολεία και δημοτικά. Καταλαβαίνετε ότι υπάρχουν. Γιατί υπήρχαν μηνύματα τηλεθεατών που λογικά επρόκειτο για εκπαιδευτικούς, οι οποίοι έλεγαν ότι δεν έχουμε ενημερωθεί ακόμα για την επιστροφή μας στις αίθουσες. Να σας πω την αλήθεια, είμαστε σε υποπίεση χρόνου, διότι ανακοινώθηκε πολύ αργά το άνοιγμα των σχολείων με το πότε στην πράξη πρέπει να διευθετηθούν πολλά πράγματα. Μάλιστα. Για να ανοίξουμε τη Δευτέρα. Καταλαβαίνετε ότι με την εκπεριτροπή βάρδιες που πρέπει να γίνουν, δηλαδή ότι πρέπει να χωρίσουμε τα τμήματα, ποιο προσωπικό θα πηγαίνει. Μην ξεχνάμε ότι στα δημοτικά σχολεία πάρα πολλοί εκπαιδευτικοί ειδικοτήτων πηγαίνουν σε 3-4-5 σχολεία. Θα πρέπει να γίνουν συνεννοήσεις μεταξύ των σχολείων με την αναπροσαρμογή του ορολογίου προγράμματος και αυτό πρέπει να γίνουν μέσα σε διάστημα 2-3 ημερών. Τι θα γίνει με τους εκπαιδευτικούς των ολοήμερων, κύριε Μακράκη? Γιατί υπάρχουν σε εξέλιξη βεβαίως και κάποιες ειδικές άδειες. Δεν ξέρω κατά πόσο μπορεί να καλυφθεί αυτό. Και δεν θα γίνουν. Θα ξεκινήσουμε τη Δευτέρα με κενά. Δεν θα γίνουν ολοήμερα τμήματα. Δεν η απόφαση είναι από το Υπουργείο ότι δεν θα πάμε σε ολοήμερα τμήματα, ώστε η αιτιολόγηση είναι να μην παραμένουν για πολλές ώρες τα παιδιά στο σχολείο λόγω των συνθηκών. Ένα δεύτερο στοιχείο πάνω σε αυτό, γιατί δεν ανοίγουν, είναι διότι το προσωπικό του ολοήμερου σχολείου, αν πηγαίναμε στο σπάσιμο των τμήματων, δεν μπορεί να καλύψει. Το υπάρχουν εκπαιδευτικό προσωπικό, δεν μπορεί να καλύψει τη διαδικασία του σπασίματος των τμήματων καθημερινά. Και οι εκπαιδευτικοί αυτοί που δουλεύουν στα ολοήμερα τμήματα θα μετακινηθούν στην πρωινή ζώνη, διότι μην ξεχνάμε ότι υπάρχουν και άνθρωποι εκπαιδευτικοί οι οποίοι ανήκουν σε κατηγορίες ευπαθών ομάδων, επομένως θα χρησιμοποιήσουν την άδεια. Λοιπόν, εξ αποστάσεως μαθήματα σταματάνε την Παρασκευή, δεν υπάρχει κανένας λόγος ύπαρξης, έτσι, και να υπάρχει δηλαδή η διαδικασία της εξ αποστάσεως μάθησης. Κάμερες, έχουμε κανένα νεότερο? Είμαστε σε κινητοποιήσεις. Αύριο έχουμε συλλαλητήριο πανεκπαιδευτικό 6,5 ώρα στην Πλατεία Ελευθερίας και εκπαιδευτική της πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης για το ζήτημα του πολυνομοσχεδίου και για το ζήτημα των καμερών. Κανένα σχολείο αυτή τη στιγμή δεν εφαρμόσει, παρόλο η τροπολογία είναι ψηφισμένη της κάμερας, της ζωντανής αναμετάδοσης. Και το οξύμορο μόνο να πω, παρακαλώ, ότι στο πολυνομοσχέδιο υπάρχει ρύθμιση, διάταξη που αν μπει και ψηφιστεί στη Βουλή, νομίζω ότι είναι οξύμορο και λόγω της χρονικής συγκυρίας, αύξηση του αριθμού των μαθητών στα τμήματα και στα νηπιαγωγεία και στα δημοτικά, όταν συζητάμε εδώ για σπάσιμο τμήματων λόγω του κορονοϊού. Κύριε Μακράκη, να σας ευχαριστήσω πολύ. Καλή δύναμη, καλή συνέχεια σας εύχομαι. Εδώ θα είμαστε για από Δευτέρα, γιατί επί του πρακτέου τελικά συναντάμε τις δυσκολίες και τα αγκάθια. Μακάρι να μην υπάρξουν, για να μην γίνει δύσκολο
το έργο και το δικό σας, αλλά και βεβαίως να μην αισθάνονται ανασφαλείς οι οικογένειες ή τα παιδιά. Σε κάθε περίπτωση εμείς θα αποδεχτούμε τα παιδιά μας, τους μαθητές μας και με ό,τι μπορούμε και πέρα από το χέρι μας να είναι να είστε καλά. Με υγεία και ασφάλεια. Να είστε καλά. Να είστε λοιπόν,